Κυρίες και κύριοι, καλό μήνα και χρόνια σας πολλά. Μια άλλη καθημερινότητα ξημερώνει από τη Δευτέρα και ο Μάιος είναι ένας μήνας ορόσημο για την εξέλιξη των πραγμάτων, τόσο με την πανδημία, όσο και με την κανονικότητα στην οικονομία αλλά και την κοινωνία. Με μια σειρά από σταθερές να κλονίζονται, η σημερινή ημέρα βρίσκει όλους αντιμέτωπους με έναν εορτασμό που η διάσταση και η προσέγγιση του είναι περισσότερο από ποτέ επίκαιρη. Η Πρωτομαγιά είναι πέρα από αργία, κατά βάση απεργία. Μια ημέρα αγώνων και διεκδικήσεων. Και στο πλαίσιο αυτό, η ενημέρωσή σας σήμερα από την τηλεόραση Best θα περιοριστεί αποκλειστικά στα θέματα που έχουν να κάνουν με την κάλυψη των σημερινών απεργιακών κινητοποιήσεων. Υπό την σκιά λοιπόν της καραντίνας και της πανδημίας, σε συμβολικές εκδηλώσεις μνήμης και τιμής στους αγώνες των εργαζομένων και στην Καλαμάτα. Ποικίλα τα μηνύματα με έμφαση στη στήριξη των θεμελιωδών δικαιωμάτων και των κατακτήσεων. Η πανδημία και τα περιοριστικά μέτρα κατά της εξάπλωσης του κορονοϊού δεν εμπόδισε και τους εκπροσώπους φορέων και στη Μεσσηνία να συγκεντρωθούν και να τιμήσουν την εργατική Πρωτομαγιά, καθώς φέτος, στο πλαίσιο της δύσκολης επόμενης ημέρας, τα μηνύματα και τα αιτήματα όλων των εργαζομένων είναι περισσότερο επίκαιρα από ποτέ. Είναι γεγονός ότι οι συνθήκες στις οποίες γιορτάζεται φέτος η εργατική Πρωτομαγιά είναι δύσκολες και για τη χώρα μας αλλά και για όλο τον κόσμο. Το 1886. Οι εργαζόμενοι στο Σικάγο ξεσηκώθηκαν για το 8ωρο. Όλα αυτά τα χρόνια, για τις περισσότερες χώρες της Δύσης, το 8ωρο ήταν αυτονόητο. Μετά από 134 χρόνια, φτάνουμε σήμερα να αμφισβητούνται τα πάντα και αυτά τα οποία έχουν εναπομείνει μετά από μια δεκαετία ύφεσης, μνημονίων, λιτότητας, η οποία έφερε τη χώρα μας σε οικονομική και κοινωνική εξαθλίωση. Σήμερα ζούμε την κρίση του κορονοϊού, η οποία έχει δημιουργήσει μια νέα πραγματικότητα για τη χώρα μας και για όλο τον κόσμο. Είναι γεγονός ότι μετά από αυτή την κατάσταση θα δημιουργηθούν νέες συνθήκες και μια νέα πραγματικότητα για όλο τον κόσμο. Πρέπει το επόμενο χρονικό διάστημα το κράτος να βοηθήσει τους εργαζόμενους, τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όπως επίσης η Ευρωπαϊκή Ένωση με κονδύλια, αδιάθετα κονδύλια τα οποία έχει, θα πρέπει να βοηθήσει τις χώρες και πιο πολύ τις χώρες του Νότου, οι οποίες έχουν πληγεί από τα μνημόνια. Είναι γεγονός ότι όλο αυτό το διάστημα, το τελευταίο διάστημα, έχουν καταστρατηγηθεί και τα θεμελιώδη εργατικά δικαιώματα και πάρα πολλοί εργοδότες θα προσπαθήσουν να χρησιμοποιήσουν την κρίση προκειμένου να απομυζήσουν κονδύλια, να ροκανίσουν και να πάρουν κρατικές επιδοτήσεις και από την άλλη να συρρυκνώσουν ακόμη τα εργατικά δικαιώματα. Αυτό για μας θα είναι πρώτη προτεραιότητα. Ήδη στην περιοχή μας υπάρχουν, αυτή τη στιγμή που συζητάμε τέτοια ζητήματα, υπάρχουν εργοδότες οι οποίοι δεν δεσμεύονται για το πότε θα πληρώσουν δεδουλευμένα, έχουν φτάσει σε σημείο εξαθλίωσης πάρα πολλούς εργαζόμενους. Υπάρχουν καταγγελίες για μεγάλες επιχειρήσεις στον χώρο του τουρισμού. Στην παρούσα χρονική στιγμή, την ώρα που όλος ο κόσμος αγωνιά λόγω της παγκόσμιας πανδημίας, ο κόσμος της εργασίας για ακόμα μια φορά βρίσκεται σε επάλξεις για μόνιμη και σταθερή εργασία, αξιοπρεπείς συνθήκες εργασίας με διασφάλιση της δημόσιας και ατομικής υγείας. Μη μας υποτιμάνε τα παγκόσμια κέντρα διακυβέρνησης με πρόσχημα την πανδημία. Έχουμε μάτια και αυτιά και όλοι οι εργάτες υγιείς είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε, αν χρειαστεί ακόμα μια φορά, το αίμα μας κόντρα σε οποιονδήποτε επιβουλεύεται τα συμφέροντά μας. Δυστυχώς όμως, αν και έχουν περάσει τόσες δεκαετίες, τα αιτήματα αυτών των αγωνιστών για την εργασιακή ελαστική μορφές δεν έχουν λυθεί. Τα τελευταία χρόνια οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές, είτε με πρόσχημα την οικονομική κρίση, είτε με την πανδημία, έχουν βάλει στο στόχαστρο την εργατική τάξη, επιδιώκοντας την καταρρύκνιση των μισθών, την καταστρατήγηση των συλλογικών συμβάσεων εργασίας, με σκοπό την ανεξέλεγκτη αύξηση των εργατικών κερδών εις βάρος των εργαζομένων. Είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, καθήκον και χρέος όλων να φανούμε άξιοι συνεχιστές των αγώνων και των πρωτοπόρων του εργατικού κινήματος. Η φετινή Πρωτομαγιά διεξάγεται μέσα σε ιδιόμορφες συνθήκες λόγω της πρωτοφανούς υγειονομικής κρίσης της πανδημίας που υπάρχει. Μετά την πανδημία όμως έρχονται πολύ βαριές οικονομικές εξελίξεις. Οι αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης
και η υποταγή της κυβέρνησης σε αυτές οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια τη χώρα μας σε ένα πέμπτο μνημόνιο. Οι εργαζόμενοι και όλος ο λαός πρέπει με ενότητα και αγώνα να αντιμετωπίσουν την επερχόμενη κοινωνική και οικονομική θύελλα. 134 χρόνια λοιπόν από το Μάη του 1886 και τις αιματοβαμμένες εξεγέρσεις στο Σικάγο, όπου οι εργαζόμενοι σε συνέχεια όσων είχαν συμβεί πριν από χρόνια στον Καναδά, έδωσαν κυριολεκτικά τη ζωή τους για τα αυτονόητα και τα μηνύματα παραμένουν περισσότερο επίκαιρα από ποτέ. Χαρακτηριστικές ήταν οι αναφορές και του εκπροσώπου των συνταξιούχων. Τιμάμε σήμερα τους λιμενεργάτες της πόλης μας που στις 9 του Μάη του 1934 χτυπήθησαν με τα πολυβόλα εδώ στο λιμάνι διεκδικώντας αγωνιστικά την αξιοπρέπεια της δουλειάς και το ψωμί των παιδιών τους. Τιμάμε τους 200 εκτελεστέντες στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής, αγωνιστές που σκοτώθηκαν από τα στρατεύματα κατοχής την 1η Μάη του 1944. Έπειτα από όλα αυτά ζητάμε η κυβέρνηση να εκτιμήσει και να σεβαστεί τα εργασιακά δικαιώματα των εργαζομένων και των συνταξιούχων. Εμείς, σαν εργαζόμενοι, σαν συνταξιούχοι, ζητάμε ο κατώτατος μισθός των συνεργαζομένων να γίνει στα 751 ευρώ, η κατώτερη σύνταξη στα 600 ευρώ. Το Πανεργατικό Αγωνιστικό Μέτωπο, από την άλλη, είχε ως σημείο αναφορά στην κεντρική πλατεία της Καλαμάτας. Λόγω των μέτρων κατά της εξάπλωσης του κορονοϊού, η συγκέντρωση για την Πρωτομαγιά διεξήχθη με την τήρηση των αποστάσεων και όλα όσα προβλέπονται υπό το πρίσμα των περιορισμών. Όμως, αυτό που κυριάρχησε ήταν οι ηχηρές αναφορές για όσα φέρνει ο σημερινός εορτασμός, η απεργία κατά βάση, με έμφαση στις διεκδικήσεις και στους νέους αγώνες που τώρα ξεκινούν. Με τα μηνύματα περισσότερο επίκαιρα από ποτέ λόγω της υγειονομικής κρίσης και τα αιτήματα για την επόμενη δύσκολη μέρα να κυριαρχούν, μέλη του Πανεργατικού Αγωνιστικού Μετώπου, εκπρόσωποι φορέων, σωματείων αλλά και συνδικάτων που πρόσκυνται στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος συγκεντρώθηκαν σήμερα στην κεντρική πλατεία της Καλαμάτας, κρατώντας ωστόσο τις απαραίτητες αποστάσεις και τιμώντας την εργατική Πρωτομαγιά. Κάτω από τη μάσκα έχουμε φωνή και η φωνή αυτή λέει: μένουμε δυνατοί, πληρώσαμε πολλά, δεν θα ξαναπληρώσουμε. Δεν είμαστε διατεθειμένοι να πληρώσουμε άλλο. Αγωνιζόμαστε σημερινές συνθήκες για κατάργηση όλων των πράξεων νομοθετικού περιεχομένου που δρομολογεί την εργασιακή ζούγκλα για το αύριο. Το μέλλον μας δεν είναι ο καπιταλισμός, το μέλλον μας είναι μια άλλη ζωή, μια άλλη κοινωνία, ο σοσιαλισμός. Οι εργαζόμενοι έχουμε πληρώσει πάρα πολλά. Λέμε λοιπόν σήμερα φτάνει πια, δεν θα ανεκτούμε άλλο τα βάρη αυτής της πανδημίας να τα μεταφέρουν στους εργαζόμενους. Ήδη τα μηνύματα της νέας κανονικότητας είναι άσχημα για τους εργαζόμενους. Έρχονται πραγματικά δύσκολες μέρες και σήμερα τα σωματεία που συσπηρώνονται στο ΠΑΜΕ με συμβολικές κινητοποιήσεις αλλά και με αυστηρά μέτρα προστασίας. Όλοι εδώ πέρα οι διαδηλωτές έχουμε μέτρα προστασίας, φοράμε μάσκες, γάντια, κατάμε αποστάσεις. Δίνουμε το μήνυμα στην κυβέρνηση ότι το επόμενο διάστημα θα μας βρει μπροστά. Τα σχέδια που ετοιμάζουν ενάντια στους εργαζόμενους είναι σκληρά και τα σωματεία θα μπουν στην πρώτη γραμμή για να τα αποκρούσουν. Παίρνουν αντιεργατικά, αντιλαϊκά μέτρα στο όνομα της πανδημίας που ήρθαν για να μείνουν μόνιμα. Τα διδάγματα από την ιστορία του εργατικού κινήματος στη χώρα μας και σε όλο τον κόσμο είναι σήμερα περισσότερο επίκαιρα από ποτέ. Ό,τι κέρδισε η εργατική τάξη, το κέρδισε με σκληρούς αγώνες, σε σύγκρουση με το κεφάλαιο και την εξουσία του, ανατρέποντας συσχετισμούς που μπορεί να φάνταζαν ανυπέρβλητοι. Ενωθείτε μπροστά σε αυτή τη θύελλα αντεργατικών μέτρων. Ενωθείτε, γιατί οι ανάγκες και οι διεκδικήσεις δεν μπαίνουν σε καραντίνα. Ενωθείτε για τα δικαιώματα και την προστασία της υγείας του λαού. Ενωθείτε όλοι σε μία γροθιά μπροστά στην ορατή, στον ορατό αυτόν εχθρό, τον καπιταλισμό. Ενωθείτε, γιατί δεν πρέπει να πληρώσουμε ξανά εμείς, ο λαός, την κρίση τους. Συνάδελφοι, τα στοιχεία της Διεθνής Οργάνωσης και Ασφάλειας στην Εργασία που βγήκανε πριν δύο μέρες δείχνουν ξεκάθαρα και λένε κάθε 15 δευτερόλεπτα στον κόσμο πεθαίνει ένας εργαζόμενος. 6.000 νεκροί εργαζόμενοι κάθε μέρα, όχι από τον ιό,
αλλά από την άθλια, από τις άθλιες κυβερνήσεις που υπερασπίζονται τα κέρδη των λίγων. Συνάδελφοι οικοδόμοι, εργαζόμενοι, άντρες, γυναίκες, παιδιά, άνεργοι, μετανάστες, θα κληθούμε να πληρώσουμε πάλι τα σπασμένα. Η αντεργατική επίθεση και τα μέτρα που κυβέρνηση και εργοδοσία φέραν έχουν στόχο από έκτακτα να γίνουν μόνιμα. Ήδη από τη Δευτέρα που ανοίγουν τα εμπορικά καταστήματα, κυβέρνηση και μεγαλοεργοδότες ετοιμάζουν γενίκευση της εκπεριτροπής απασχόλησης, απογείωση της ευελιξίας και της κινητικότητας των εργαζομένων. Μαζί με τις χρηματοδοτήσεις στο μεγάλο κεφάλαιο ετοιμάζεται και τους εργαζομένους το καθεστώς της μισής δουλειάς, του μισού μισθού, ενώ η ανεργία θα εκτιναχθεί και πάλι. Ήδη έχουμε πληρώσει πολλά τα προηγούμενα χρόνια, αλλά και αυτή την περίοδο. 2 μήνες τώρα οι εργαζόμενοι στα σούπερ μάρκετ δουλεύουν κάτω από έντονους ρυθμούς, με αυτοθυσία για να μην λείψει τίποτα από κανένα λαϊκό σπίτι. Εργάζονται μέχρι εξαντλήσεως, χωρίς ρεπό, υπερορίες, τις Κυριακές. Δουλεύουν μέσα σε χώρους που συνοστίζονται κατά δεκάδες, που ακόμα και σήμερα τα στοιχειώδη μέσα ατομικής προστασίας δίνονται με το σταγονόμετρο, που η καθαριότητα των χώρων που δουλεύουν είναι ανεπαρκής. Όσα μέτρα προσπασίας πάρθηκαν με καθυστέρηση και αυτά ήταν αποτέλεσμα της συλλογικής πίεσης που ασκήθηκε από δεκάδες σωματεία σε όλη τη χώρα. Αφού τηρήθηκε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη όλων όσοι το Μάιο του 1886 στο Σικάγο ξεσηκώθηκαν διεκδικώντας ωράριο εργασίας στις 8 ώρες και καλύτερες συνθήκες, χάνοντας τη ζωή τους, αλλά και στους εργάτες στο λιμάνι της Καλαμάτας το Μάιο του 1934, όπου κατά τη διάρκεια των γνωστών επεισοδίων έχασαν τη ζωή τους από πειρά του στρατού, αντιπροσωπεία των φορέων κατευθύνθηκε με πορεία στο λιμάνι, όπου και κατέθεσε στεφάνι στο μνημείο των λιμενεργατών. Όχι ανεργία, αυταρχισμός, ο καπιταλισμός είναι ο ιός. Κόκκινη πρωτομαγιά, πρωτοπορά εργασιά. Δυναμική κινητοποίηση και διαφορετική και στην Αρκαδία. Μέλη του Πανεργατικού Αγωνιστικού Μετώπου με οργανωμένο τρόπο τίμησαν το σημερινό εορτασμό και έδωσαν τον τόνο της όλης νέας προσπάθειας που ξεκινά με αγωνιστικό περιεχόμενο για τη στήριξη των εργαζομένων και των κατακτήσεων τόσων ετών που σήμερα αμφισβητούνται. Όλα τα αναγκαία μέτρα για την προστασία της υγείας και τη διασφάλιση των δικαιωμάτων της εργατικής τάξης και του λαού. Ήταν μια συγκέντρωση διαφορετική, λόγω και της κατάστασης με την καραντίνα, τους περιορισμούς και την πανδημία. Όμως τα μέλη του ΠΑΜΕ δεν θα μπορούσαν να λείψουν και στην Αρκαδία από την σημερινή σημαντική απεργιακή κινητοποίηση, με φόντο τα μηνύματα που βγαίνουν μηνύματα τιμής για την ημέρα της Πρωτομαγιάς. Η Πρωτομαγιά του 2020 δεν θα μπορούσε να μην τιμηθεί, ειδικά σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες της πανδημίας. Πήραμε βεβαίως, κάναμε συμβολικές κινητοποιήσεις και εδώ στην Τρίπολη και σε άλλες πόλεις σε όλη τη χώρα, παίρνοντας όλα τα κατάλληλα μέτρα για να μην, σύμφωνα με τις επιστημονικές οδηγίες, δηλαδή για τη μη διάδοση του ιού. Και βέβαια βροντοφωνάξαμε, γιατί δεν θα μπορούσε να μείνει έτσι, ότι είναι πολύ εμφανές και σήμερα αυτό το μήνυμα της Πρωτομαγιάς του 1886 για την... το σταμάτημα στην ουσία της εκμετάλλευσης του ανθρώπου από άνθρωπο. Και τώρα φαίνεται ότι αυτό το σύστημα το εκμεταλλευτικό, ο καπιταλισμός, είναι το πραγματικό πρόβλημα στην αντιμετώπιση όλων μας των προβλημάτων. Και φάνηκε και στην περίοδο της πανδημίας. Φάνηκε δηλαδή ότι μέσα σε μια δύσκολη περίοδο πανδημίας, αυτό που μας έλεγαν ότι οι καπιταλιστές, χωρίς αυτούς δεν κάνουμε, χωρίς την καπιταλιστική της οικονομία δεν κάνουμε κτλ., αποδείχθηκε ότι τελικά και κάνουμε και μπορούμε, και το εμπόδιο στο να μπορέσουμε να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες μας είναι αυτό ακριβώς. Γιατί χωρίς τους εργαζόμενους, τους επιστήμονες στην υγεία, τους επιστήμονες συνολικότερα και όλους αυτούς που δούλευαν από μέσα σε άσχημες συνθήκες όλη αυτή την περίοδο, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε εμείς την υπόλοιπη την ζωή που μπορέσαμε και καταφέραμε να έχουμε μέχρι στιγμής. Επομένως, το μήνυμα της Πρωτομαγιάς του 2020, αυτό που λέμε ο ορατός εχθρός πλέον είναι ο καπιταλισμός, αποδεικνύεται φανερά. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με την αναρχή και την πολιτική συνένεση και των κομμάτων που στηρίζουν τις αντεργατικές πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης του Κεφαλαίου, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ, αποφάσισε με πράγμα νομοθετικού περιεχομένου να καταργήσουν. Και βέβαια εννοείται ότι
αναδεικνύουμε τη σημερινή μέρα τα μέτρα αυτά που έχει πάρει η κυβέρνηση και με αφορμή την πανδημία, που είναι αντεργατικά, βαθιά αντεργατικά, και έχει πρόθεση και η κυβέρνηση αλλά και οι απαιτήσεις του ΣΕΒ, του βιομηχάνων, να συνεχιστούν και μετά την πανδημία. Και εμείς λέμε ότι ήδη οι εργαζόμενοι και ο λαός έχει πληρώσει πολλά, δεν πρέπει και δεν μπορεί και δεν πρέπει να συνεχίσει να πληρώνει άλλο και πρέπει οργανωμένα πλέον με τα ταξικά του συνδικάτα σε κάθε χώρο δουλειάς να διεκδικήσει τα δικαιώματά του και με βάση τις ανάγκες του ό,τι μπορεί να έχει σαν κατάκτηση. Αυτό διαδηλώσαμε σήμερα. Τιμήσαμε βέβαια πρώτα απ' όλα τους νεκρούς της τάξης μας από το 1886, τον 1936 από τις απεργίες των καπνεργατών στη Θεσσαλονίκη, τους 200 Κεσαριανείς και μέχρι σήμερα όλους τους νεκρούς της τάξης μας που δώσαν τη ζωή τους και δεν κάναν πίσω για να έχουμε και να κατακτήσουμε ό,τι δικαιώματα έχουμε κατακτήσει μέχρι σήμερα. Κυρία Πανούση, δεν γίνεται να παραλείψω το γεγονός του βανδαλισμού του μνημείου. Να μας πείτε τι μέτρα έχετε λάβει, γιατί βλέπουμε ότι το μνημείο παραμένει ακόμα έτσι όπως είχε αφαιθεί και την τελευταία φορά που το είδαμε, όταν βανδαλίστηκε. Όπως καταλαβαίνετε, το κόστος αυτής της ζημιάς είναι μεγάλο. Προσπαθούμε να μπορέσουμε να φτιάξουμε αντάξιο του μνημείου το καινούριο πλέον σχεδιασμό. Και βέβαια έχουμε καλέσει και το λαό να συμβάλλει σε αυτή την προσπάθεια και οικονομικά εννοώ, για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στα έξοδα αυτού της αποκατάστασης. Θα ενημερωθούν ο κόσμος για το πώς προχωράνε αυτοί οι σχεδιασμοί και οι εργασίες που θα ξεκινήσουν και θα το φτιάξουμε σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση, και θα γίνει πολύ καλύτερο από ό,τι ήταν πριν. Μένουμε στα της Πελοποννήσου. Συμβολικές εκδηλώσεις για την εργατική πρωτομαγιά πραγματοποιήθηκαν σήμερα από συνδικάτα εργαζομένων και σωματεία σε όλη τη χώρα. Στον Πύργο, με πρωτοβουλία του Πανεργατικού Αγωνιστικού Μετώπου της Ηλίας, πραγματοποιήθηκε απεργιακή συγκέντρωση στην κεντρική πλατεία της πόλης. Τα μέλη των σωματείων, τηρώντας όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας και εκεί, με ομιλίες και συνθήματα τίμησαν τους χιλιάδες εργαζομένους που αγωνίστηκαν και έπεσαν νεκροί, διεκδικώντας τα δικαιώματα της εργατιάς. Η πρωτομαγιά, πρωτοπόρα εργατιά! Η πρωτομαγιά, πρωτοπόρα εργατιά! Επίκαιρος οπότε το μήνυμα της εργατικής πρωτομαγιάς. Σωματεία εργαζομένων, αγρότες και φοιτητές συμμετείχαν σήμερα στην απεργιακή συγκέντρωση του ΠΑΜΕ Ηλίας στην κεντρική πλατεία του Πύργου, τιμώντας όλους αυτούς που θυσιάστηκαν με τους αγώνες τους για την κατάκτηση των εργασιακών δικαιωμάτων. Του μισθού μισθού, ενώ η ανεργία θα εκτιναχθεί πάλι. Προετοιμαζόμαστε από τώρα για την επόμενη μέρα με ενίσχυση της οργάνωσής μας σε κάθε χώρο δουλειά. Τηρώντας όλα τα μέτρα προστασίας και τις αποστάσεις, ανάρτησαν πανό με κεντρικό σύνθημα κατά του καπιταλισμού, ενώ έγιναν ομιλίες από τον πρόεδρο της ΕΛΜΕ Ηλίας, Τρίφωνα Αθανασόπουλο, και τον πρόεδρο του Σωματείου Ιδιωτικών Υπαλλήλων Ηλίας, Νίκο Γκότση. Πώς θα μοιραστούν τα νέα δάνεια? Οι ήρωες είναι οι εργαζόμενοι. Είναι οι νοσοκομιακοί γιατροί, νοσηλευτές, το βοηθητικό προσωπικό. Είναι οι εργαζόμενοι στην εστίαση. Είναι όλοι αυτοί που κρατάνε όρθια την κοινωνία. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας και τους συμπαραστεκόμαστε. Θα ήθελα με την ευκαιρία της πρωτομαγιάς να φέρω το μήνυμα από τους αγώνες των εκπαιδευτικών. Η κυβέρνηση εν μέσω πανδημίας ετοιμάζει ένα πολυνομοσχέδιο για την παιδεία. Θέλει με το νομοσχέδιο να βάλει φραγμό, ταξικό φραγμό στα παιδιά της εργατικής τάξης. Θέλει φοβισμένους εκπαιδευτικούς. Θέλει με λίγα λόγια να υλοποιήσει τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΟΣΑ και όλων όσων ευαγγελίζονται τέτοια σχέδια. Εννοούμε ΣΕΒ, πολυεθνικές εταιρείες κτλ. Η θέση δικιά μας είναι ξεκάθαρη. Δεν θα τους τα επιτρέψουμε, θα τους εμποδίσουμε. Θα πάρει πίσω, λέμε τώρα, το νομοσχέδιο η Κεραμαίος και γι' αυτό ζητάμε τη συμπαράσταση της κοινωνίας. Γονείς, μαθητές και εκπαιδευτικοί, το επόμενο διάστημα είμαστε σε θέση μάχης. Ζήτω εργατική πρωτομαγιά. Όπως τονίστηκε από τους εργαζόμενους, ο φετινός εορτασμός της εργατικής πρωτομαγιάς
πρέπει να βρει την εργατική τάξη, τα φτωχά λαϊκά στρώματα που ζουν από πρώτο χέρι τις συνέπειες της πανδημίας και συνειδητοποιούν ότι η επόμενη μέρα θα είναι πιο αντεργατική, πιο αποφασισμένους να δώσουν μάχες και να δυναμώσουν τον αγώνα για την υπεράσπιση της ζωής τους, αλλά και να οικοδομήσουν προϋποθέσεις για μια κοινωνία χωρίς φτώχεια, εξαθλίωση, πολέμους και κρίσεις. Όπως τόνισαν, συνεχίζουμε τον αγώνα με βασικό σύνθημα: πληρώσαμε πολλά, δεν θα πληρώσουμε ξανά. Παραμένουμε στην πρώτη γραμμή του αγώνα για να ληφθούν άμεσα όλα τα αναγκαία μέτρα για την προστασία της υγείας και τη διασφάλιση των δικαιωμάτων της εργατικής τάξης και του λαού. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες και δύσκολες συνθήκες δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η 1η Μάη είναι μέρα σύμβολο στον αγώνα για την κατάργηση της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Τιμάμε τους νεκρούς της τάξης μας, τους νεκρούς του Σικάγου, της πρώτης Πρωτομαγιάς του 1924, το Μάη του 1936, τους 200 κομμουνιστές της Κεσαριανής. Αποδίδουμε φόρο τιμής στα χιλιάδες θύματα της εργατικής τάξης, στη χώρα μας, αλλά και σε όλο τον κόσμο που βρέθηκαν εκτεθειμένα στην πανδημία του κορονοϊού για τα κέρδη των λίγων. Στα νέα τα απεργιακά λοιπόν του υπόλοιπου κόσμου, Πρωτομαγιά σε καραντίνα σε ολόκληρο τον πλανήτη σχεδόν. Η πανδημία αναδεικνύει την προσφορά των απλών εργαζομένων και οι εικόνες είναι παντού πρωτόγνωρες, ενώ ο πλανήτης κυριαρχείται από την αβεβαιότητα για τη νέα κατάσταση στις εργασιακές σχέσεις. Είναι οι αφανείς ήρωες της πανδημίας. Όλοι τους έχουν ένα κοινό. Δουλεύουν ακατάπαυστα από την έναρξη των περιορίστικων μέτρων στην πρώτη γραμμή υποπίεση και όσο για τους ιδιοκτήτες, κερδίζουν λιγότερα. Στις προθήκες αυτού του μικρού ζαχαροπλαστείου υπάρχουν όλες οι λιχουδιές. Ένα πράγμα λείπει μόνο, οι πελάτες. Κάθε μέρα από την αρχή της καραντίνας στη Γαλλία, η Σαντάλ και ο σύζυγός της ξυπνάνε στις 5 το πρωί για να ανοίξουν το μαγαζί τους. Παρότι δουλεύουν σκληρά, ο τζίρος έχει πέσει στο μισό. Τουλάχιστον δικαιούνται την έκτακτη κρατική ενίσχυση. Αλλά και πάλι ο λογαριασμός δεν βγαίνει, λένε, και τα μέτρα της κυβέρνησης δεν είναι αρκετά. Όλο αυτό είναι πρωτόγνωρο. Είναι δύσκολα και η κυβέρνηση ασχολείται με τα μεγάλα εστιατόρια. Φαίνεται ότι ξεχνάνε τα μικρά ζαχαροπλαστεία όπως εμείς, που δυσκολευόμαστε και έχουμε μεγάλα προβλήματα με την αλυσίδα των προμηθειών. Προβλήματα με τις προμήθειες και μειωμένη πελατεία. Πολλές επιχειρήσεις φυτοζωούν εδώ και 7 εβδομάδες, αλλά την ίδια στιγμή είναι υποχρεωμένες να παραμείνουν ανοιχτές μέσα στην πανδημία. Σε αυτό το μικρό σούπερ μάρκετ η πελατεία έχει αυξηθεί, επομένως και ο φόρτος εργασίας για τους υπαλλήλους. Οι κανόνες υγιεινής στηρούνται ευλαβικά, αλλά οι εργαζόμενοι περιμένουν κάτι παραπάνω. Ρισκάρουμε με το να ερχόμαστε στη δουλειά και σίγουρα υπάρχει άγχος. Δεχόμαστε πίεση και από τις οικογένειές μας που αγωνιούν. Οι προϊστάμενοι δίνουν προτεραιότητα στους κανόνες υγιεινής. Μας ρωτάνε αν αισθανόμαστε ασφαλείς, αλλά σίγουρα αυτό δεν αρκεί. Η κυβέρνηση ανακοίνωσε μπόνους 1.000 ευρώ για τους εργαζόμενους στα καταστήματα που μένουν ανοιχτά ως αναγνώριση της προσφοράς τους. Είναι μια δουλειά ζωτικής σημασίας. Χειροκροτούμε το νοσηλευτικό προσωπικό. Πιστεύω ότι και αυτοί αξίζουν ένα χειροκρότημα. Το μπόνους όμως δεν ισχύει για τους οδηγούς των μέσων μαζικής μεταφοράς. Ένα μικρό μπόνους θα θέλαμε. Από την έναρξη της καραντίνας αυτός ο οδηγός δεν άφησε ποτέ το τιμόνι. Λέει ότι αισθάνεται ασφαλής, αλλά πάνω απ' όλα χρήσιμος. Αισθανόμαστε χρήσιμοι για όσους πάνε για ψώνια, για όσους πάνε στη δουλειά τους. Αυτή τη χρονιά τίποτα δεν θυμίζει την εργατική Πρωτομαγιά με τις μεγάλες διαδηλώσεις στη Γαλλία. Αλλά η κρίση της πανδημίας ανέδειξε ίσως περισσότερο από ποτέ την αξία της προσφοράς του απλού εργαζόμενου. Δεν χρειάζεται να κάνουμε πολλά. Απλά μένουμε σπίτι. Είναι η δική μας η στιγμή. Η στιγμή που είμαστε στο εμείς και όχι στο εγώ. Μένουμε σπίτι και στηρίζουμε αυτούς που μάχονται για εμάς. Γιατί στα χέρια σου κρατάς τη ζωή. Μένουμε σπίτι και θα τα καταφέρουμε μαζί. Περιφέρεια Πελοποννήσου. Τώρα είναι η δική μας ευθύνη.
Ο Δήμος Άργους με κοινών στα πλαίσια του στρατηγικού σχεδιασμού για την αντιμετώπιση της διάδοσης του κορονοϊού ενεργοποιεί την τηλεφωνική και διαδικτυακή εξυπηρέτηση. Δίνουμε γραμμή στην κοινωνία, παρέχοντας υπηρεσίες κοινωνικής φροντίδας και αλληλεγγύης σε πολίτες που αδυνατούν ή δεν επιτρέπεται να μετακινηθούν, με ραντεβού στα τηλέφωνα 2751 36 0074, 2751 36 0056 και 2751 36 0057. Ενισχύουμε την δράση «Μένουμε στο σπίτι» με διανομή εισιτίου στις οικίες των δικαιούχων του κοινωνικού μαγειρίου από τον Δήμο Άργους Μυκηνών. Εγκαινιάσαμε το σύστημα αυτόματης εξυπηρέτησης και ενημέρωσης των πολιτών μέσω του Messenger Chatbot, που μπορεί να δίνει γρήγορες απαντήσεις σε τυποποιημένες ερωτήσεις των πολιτών, μειώνοντας τον χρόνο που χρειάζεται για την εξυπηρέτησή τους. Εντάξαμε στο Chatbot ενημερωτική ενότητα που αναφέρεται αποκλειστικά σε θέματα που αφορούν τον COVID-19. Πραγματοποίησαμε ψεκασμούς σε πόλεις και χωριά του Δήμου, καθώς και σε καταβλισμούς των Ρωμά. Οι πολίτες μπορούν να εξυπηρετούνται ηλεκτρονικά ή τηλεφωνικά, ακόμα και να λαμβάνουν ηλεκτρονικό στα αιτούμενα έγγραφα και πληροφορίες. Μένουμε σπίτι. Προστατεύουμε τον εαυτό μας και τους οικείους μας. Στηρίζουμε το σύστημα υγείας. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση. Με στόχο τη μέγιστη δυνατή προστασία των κατοίκων της πόλης μας, συνεχίζουμε να εφαρμόζουμε τα μέτρα πρόληψης ενάντια στην εξάπλωση του κορονοϊού. Ακολουθούμε πιστά τις οδηγίες του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας. Η ετοιμότητα καθώς και η ατομική ευθύνη είναι κλειδιά στη μάχη που δίνουμε όλοι μας ενάντια σε αυτή την περιπέτεια. Αντιδρώντας αποφασιστικά, ψύχρεμα και πειθαρχημένα, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Δεν φοβόμαστε. Προστατευόμαστε. Μένουμε σπίτι. Δήμος Καλαμάτας. Resort Pet Hotel. Σε ένα καταπράσινο λόφο στους πρόποδες του Ταϊγέτου, στη Θουρία, μια οικογενειακή επιχείρηση αφιερωμένη από δεκαετίες στην εξυπηρέτηση και τις ανάγκες φιλοξενίας και ευζωίας των μικρών μας φίλων από επιλογή, εκπαίδευση, φροντίδα, αποκατάσταση κατόπιν κτηνιατρικών επεμβάσεων των τραυματισμένων ζώων. Άλλωστε, μας εμπιστεύεται τη φροντίδα των σκύλων του ο Δήμος Καλαμάτας τα τελευταία 4 χρόνια ανελιπώς. Είμαστε το μοναδικό αδειοδοτημένο ξενοδοχείο κατοικιδίων στη Μεσσηνία, καλύπτοντας όλες τις νόμιμες προδιαγραφές υγιεινής, ασφάλειας και ευζωίας. Οι έμπειροι ζωόφιλοι συνεργάτες μας ξεπερνούν τον εαυτό τους για να ευχαριστούν και να ανακουφίζουν τους τετράποδους φίλους μας. Top Resort Pet Hotel. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το διαφορετικό απεργιακό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση Best, τιμώντας και εμείς την εργατική Πρωτομαγιά. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, καλό μήνα, με υπομονή και προσοχή σε όλους.